Ονομάζομαι Σάχνικα Φιλίππα και είμαι Sales Administrator στην εταιρεία Ergologic. Αν τρέχετε την επιχείρησή σας σε ένα παλιό on-premise σύστημα, αυτό το βίντεο είναι φτιαγμένο για εσάς. Μέσα σε λίγα λεπτά θα σας δείξουμε γιατί το σύστημά σας πιθανόν να σας κοστίζει πολύ περισσότερο από όσο νομίζετε και τι μπορείτε να κάνετε γι' αυτό. Στο τέλος αυτού του βίντεο θα ξέρετε 3 πράγματα. Πρώτον, αν το σύστημά σας κοστίζει περισσότερο από όσο νομίζετε. Δεύτερον, πώς μοιάζει ένα σύγχρονο πραγματικά Cloud ERP και γιατί διαφέρει. Τρίτον, πώς εταιρείες σαν τη δική σας έκαναν τη μετάβαση χωρίς διακοπή εργασιών. Και επειδή εκτιμούμε το χρόνο σας, μείνετε μέχρι το τέλος. Εποφεληθείτε έως 20% έκπτωση στα πακέτα υποστήριξής μας. Ας ξεκινήσουμε με κάτι που γνωρίζετε πολύ καλά. Κάθε 3 με 5 χρόνια ο ίδιος κύκλος επαναλαμβάνεται. Νέο σερβερ, νέα άδεια Windows Server, νέα άδεια SQL, εγκατάσταση, ρύθμιση, διακοπή εργασιών για μέρες και μετά ξεκινάει η αντίστροφη μέτρηση για την επόμενη αντικατάσταση. Το κόστος μιας τέτοιας αντικατάστασης για μια ελληνική μικρομεσαία επιχείρηση, 8 έως 25.000 ευρώ. Κάθε φορά, χωρίς να μετράμε το χρόνο διακοπής. Το δεύτερο πρόβλημα δεν είναι τεχνολογικό, είναι κανονιστικό. Από το My Data του 2020 στην ηλεκτρονική τιμολόγηση, στο ψηφιακό δελτίο αποστολής, στην υποχρεωτική ηλεκτρονική τιμολόγηση προς το δημόσιο. Κάθε αλλαγή νόμου απαιτεί παρέμβαση στο σύστημά σας. Αν το ERP σας δεν ενημερώνεται αυτόματα με κάθε αλλαγή νομοθεσίας της ΑΔΕ, τότε κάποιος στην ομάδα σας κάνει αυτή τη δουλειά χειροκίνητα κάθε φορά. Αυτό δεν είναι δουλειά, είναι χαμένος χρόνος. Το τρίτο πρόβλημα αφορά στην ανάπτυξη. Θέλετε να ανοίξετε υποκατάστημα, να προσθέσετε χρήστες, να ενοποιήσετε 2 εταιρείες. Με ένα παλιό σύστημα, κάθε επέκταση γίνεται project. Κάθε project έχει κόστος. Κάθε κόστος επιβραδύνει την ανάπτυξή σας. Το σύστημά σας έχει ένα αόρατο ανώτατο όριο και ίσως να το έχετε ήδη πλησιάσει. Πόσες ώρες χάνετε κάθε εβδομάδα για να συγκεντρώσετε στοιχεία? Τα οικονομικά σε ένα σύστημα, η αποθήκη σε ένα άλλο, οι πελάτες σε Excel. Η εικόνα που χρειάζεστε για να πάρετε μια σωστή απόφαση δεν υπάρχει πουθενά. Πρέπει να τη χτίσετε κάθε φορά από την αρχή. Αυτό δεν είναι πρόβλημα δεδομένων, είναι πρόβλημα συστήματος. Τι γίνεται αν δεν χρειαζόταν να επιλέξετε μεταξύ λειτουργικότητας και απλότητας? Το Microsoft Dynamics 365 είναι ένα οικοσύστημα που συνδέει τα πάντα σε μία πλατφόρμα. ERP, CRM, Power Platform, Microsoft 365, Azure και Copilot, όλα συνδεδεμένα, όλα συνεργαζόμενα. Δεν είναι ένα ακόμα λογισμικό. Είναι η ραχοκοκαλιά της ψηφιακής σας επιχείρησης. Και στο επίκεντρο αυτού του οικοσυστήματος βρίσκεται το Dynamics 365 Business Central, η μόνη πραγματικά cloud λύση ERP διαθέσιμη σήμερα στην Ελλάδα. Χωρίς hardware, χωρίς συντήρηση server, με 2 δωρεάν αναβαθμίσεις κάθε χρόνο. Αυτόματα. Ας δούμε τι σημαίνει αυτό για την επιχείρησή σας. Ας μιλήσουμε πρώτα για αυτό που δεν χρειάζεστε πια. Δεν χρειάζεστε Windows Server και SQL Server. Είναι ήδη προεγκατεστημένα στο cloud. Δεν χρειάζεστε δωμάτιο server, UPS και backup server. Δεν χρειάζεστε IT για ενημερώσεις. Αυτές γίνονται αυτόματα 2 φορές το χρόνο, χωρίς χρέωση. Πληρώνετε μόνο για τους χρήστες που χρειάζεστε. Μπορείτε να τους αυξήσετε ή να τους μειώσετε ανά πάσα στιγμή. Αυτό είναι το νόημα του cloud. Ένα από τα μεγαλύτερα ερωτήματα που ακούμε είναι πραγματικά προσαρμοσμένο στην ελληνική αγορά? Η απάντηση είναι ναι, πλήρως. Η σύνδεση με το My Data της ΑΔΕ είναι άμεση. Τα παραστατικά αποστέλλονται αυτόματα χωρίς χειροκίνητη παρέμβαση. Το ψηφιακό δελτίο αποστολής υποστηρίζεται πλήρως, έκδοση και διαβίβαση αυτόματα. Το ελληνικό λογιστικό σχέδιο είναι προδιαμορφωμένο με αναλυτική λογιστική και κέντρα κόστους. Κάθε αλλαγή νομοθεσίας της ΑΔΕ ενσωματώνεται αυτόματα χωρίς χρέωση ανάπτυξης. Η Ergologic είναι Microsoft Designated Partner με πολυετή εμπειρία σε αυτό ακριβώς. Τι γίνεται όταν μεγαλώνετε? Το Business Central λειτουργεί σε πάνω από 80 χώρες. Υποστηρίζει πολλαπλά νομίσματα, πολλαπλές γλώσσες. Ξεκινάτε με 5 χρήστες και μεγαλώνετε σε 50, 100 χωρίς να αλλάξετε σύστημα. Και με πάνω από 3.800 add-ons στο Microsoft App Source μπορείτε να επεκτείνετε τη λύση για κάθε κλάδο. Και όλα αυτά, οικονομική διαχείριση, πωλήσεις, αποθήκη, παραγγελίες, βρίσκονται σε ένα σύστημα, συνδεδεμένο με τα εργαλεία που ήδη χρησιμοποιείτε. Outlook, Teams και Excel. Αποφάσεις σε πραγματικό χρόνο, βασισμένες σε πραγματικά δεδομένα. Όχι χθεσινά, όχι compiled reports, τώρα.
Μέχρι εδώ έχουμε μιλήσει για το ERP. Τώρα ας μιλήσουμε για αυτό που άλλα ERP δεν μπορούν να προσφέρουν. Το Business Central συνδέεται απρόσκοπτα με το Microsoft Power Platform, μια σουίτα εργαλείων που επιτρέπει στην ομάδα σας να λύνει προβλήματα χωρίς να περιμένει το συνεργάτη. Με το Power Apps δημιουργείτε εφαρμογές για κινητό ή tablet χωρίς κώδικα. Με το Power Automate αυτοματοποιείτε επαναλαμβανόμενες εργασίες, εγκρίσεις, ειδοποιήσεις, ροές τιμολογίων. Και με το Power BI βλέπετε την επιχείρησή σας σε πραγματικό χρόνο, σε ένα dashboard ή στο κινητό σας. Και τώρα ένα βήμα παραπέρα. Τεχνητή νοημοσύνη ενσωματωμένη μέσα στο Business Central. Ο Microsoft Copilot δεν είναι gadget, είναι συνεργάτης που δουλεύει μαζί σας σε πραγματικό χρόνο. Παράδειγμα πρώτο, βάζετε μερικά χαρακτηριστικά ενός προϊόντος. Ο Copilot γράφει πλήρη επαγγελματική περιγραφή σε δευτερόλεπτα. Παράδειγμα δεύτερο, βλέπετε ένα lead. Ο Copilot αναλύει το ιστορικό, προτείνει την επόμενη ενέργεια, υπολογίζει πιθανότητα κλεισίματος. Παράδειγμα τρίτο, με βάση ιστορικά δεδομένα, προβλέπει ποια προϊόντα χρειάζεστε, πότε και πόσα. Λιγότερα λάθη, λιγότερο υπεραπόθεμα, περισσότερος χρόνος για αυτό που έχει σημασία. Δεν μιλάμε μόνο για Copilot, αλλά για εξειδικευμένους AI agents μέσα στην επιχείρηση. Για παράδειγμα, στο κομμάτι των πωλήσεων, ένα sales agent που συνδέεται με το CRM και το Microsoft 365. Ακούει, καταγράφει, γράφει emails, βγάζει insights από συζητήσεις και σας προτείνει τα επόμενα βήματα. Αποτέλεσμα, πιο γρήγορο κλείσιμο συμφωνιών με λιγότερη γραφειοκρατία. Και αντίστοιχα στην οικονομική διαχείριση, ένας payables agent παρακολουθεί τα εισερχόμενα τιμολόγια, διαβάζει αυτόματα τα PDF, αναγνωρίζει προμηθευτές και περνάει τα δεδομένα στο ERP, χωρίς καθυστερήσεις, χωρίς χειροκίνητες καταχωρήσεις. Δηλαδή, η τεχνητή νοημοσύνη δεν βοηθά απλώς, αναλαμβάνει ενεργό ρόλο στην καθημερινή λειτουργία. Το ερώτημα που ακούμε συχνά, πού πάνε τα δεδομένα μου? Στο Microsoft Azure Cloud, που σημαίνει πολυεπίπεδη ασφάλεια, κρυπτογράφηση και πάνω από 3.500 ειδικούς κυβερνοασφάλειας παγκοσμίως. Και το σημαντικότερο, τα δεδομένα σας ανήκουν σε εσάς, δεν χρησιμοποιούνται για εκπαίδευση AI τρίτων. Μόνο εσείς επωφελείστε από τα δεδομένα της επιχείρησής σας. Δεν μιλάμε μόνο θεωρητικά. Αυτές οι λύσεις λειτουργούν ήδη σε ελληνικές επιχειρήσεις. Η ESA Security, εταιρεία υπηρεσιών ασφαλείας, χρησιμοποιεί το BC για ενιαία διαχείριση έργων και συμβάσεων σε real time. Η Bosch Rexroth, στον κλάδο βιομηχανικού εξοπλισμού, έχει ενσωματώσει το Business Central με το παγκόσμιο σύστημα SAP του ομίλου και αξιοποιεί Power BI για live analytics. Η Olympic Marine, μέλος του ομίλου Προκοπίου, διαχειρίζεται ολόκληρη τη μαρίνα, back office και front office σε μια πλατφόρμα με BC SaaS, Power BI και Power Apps. Και η Vario Clean, εταιρεία εμπορίου και διανομής, αναβάθμισε από on-premise σε BC SaaS και απέκτησε πλήρη ορατότητα αποθήκης και πωλήσεων. Διαφορετική κλάδη, ένα κοινό αποτέλεσμα, αποτελεσματικότητα και έλεγχος. Ποιοι είμαστε εμείς? Η Ergologic ιδρύθηκε το 1999. Σήμερα, 85 εξειδικευμένοι επαγγελματίες, γραφεία στην Αθήνα, την Πάτρα, τη Θεσσαλονίκη και την Κύπρο και πάνω από 350 επιτυχημένες εγκαταστάσεις σε 10 και πλέον χώρες. Αλλά αυτό που μας ξεχωρίζει δεν είναι τα νούμερα. Δεν εγκαθιστούμε απλώς λογισμικό. Μεταφράζουμε πολύπλοκες ελληνικές φορολογικές και λογιστικές απαιτήσεις σε αυτοματοποιημένες ροές εργασίας και μένουμε δίπλα σας για να μεγαλώσουμε μαζί. Η μετάβαση στο Business Central δεν είναι project δύσκολο, είναι δοκιμασμένη διαδικασία. Ξεκινάμε με Discovery, αναλύουμε δηλαδή την υποδομή και τις διαδικασίες σας. Στη συνέχεια Configuration, παραμετροποιούμε το Business Central για τις δικές σας ανάγκες με ελληνικοποίηση, My Data, ροές εργασίας. Έπειτα Go Live, εκπαίδευση ομάδας, μεταφορά δεδομένων, live support κατά την εκκίνηση. Και μετά είμαστε εδώ, ongoing support, ενημερώσεις, επεκτάσεις. Αν αναγνωρίσατε έστω ένα από τα προβλήματα που είδαμε, το κόστος hardware, τη συμμόρφωση, τα κατακαιρματισμένα δεδομένα, τότε αξίζει να επικοινωνήσετε μαζί μας. Μια συνάντηση χωρίς δεσμεύσεις, στην οποία αξιολογούμε την τρέχουσα υποδομή σας και σχεδιάζουμε μαζί έναν χάρτη μετάβασης στο Business Central. Και για όσους προχωρήσουν, έως 20% έκπτωση στα πακέτα υποστήριξής μας. Η ευκαιρία είναι εδώ. Εσείς αποφασίζετε. Ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο σας. Μπορείτε να επισκεφτείτε το ergologic.gr ή να σκανάρετε τον QR code στην οθόνη.